Είμαστε με τον νέο διευθυντή του Ριάλτο. Θα κάνω την εισαγωγή μου την ανεπίσημη με μια προσωπική αποκάλυψη, ένα στοιχείο ανεπίσημο, για να πω πως έμαθα ανεπίσημα την διαδοχή σου. Είχα βρεθεί στην πλατεία Νηρών για φαγητό, καθόταν στο δίπλα τραπέζι η κυρία Γεωργία Ντέτσερ. Της λέω τι γίνεται με αυτή τη θέση, έχουν έρθει αιτήσεις, συζητείται από το Συμβούλιο και μου λέει ανεπίσημα να σου πω ότι μάλλον θα είναι ο Αλέξης ο Βασιλείου, περιμένω αυτή τη βδομάδα να περάσει από το Διοικητικό Συμβούλιο. Ήταν ένα άκουσμα το οποίο με ενθουσίασε. Δεν είχα κανέναν κουμπασμό με το που άκουσα το όνομα σου. Αυτό το πράγμα το είδα να έχει ενεργοποιηθεί με τον ίδιο τρόπο και ο κόσμος την ώρα που επίσημα δημοσιεύτηκε το όνομα σου. Ήταν ένας καταιγισμός θετικών μηνυμάτων. Το είχες εισπράξει? Ναι. Καταρχάς ευχαριστώ που ήταν τόσο θετική. Με κολακεύει, ειδικά από σένα Αθή. Ξέρεις την εκτίμηση. Εννοείται, όταν πήρα την επίσημα την απάντηση, όταν ανέβηκε, αναρτήθηκε από το θέατρο ότι θα είμαι ο αναπληρωτής διευθυντής τότε, ξεκινήσαν τα σχόλια, ένιωσα πάρα πολύ περίεργα να σου πω την αλήθεια. Είμαι πολύ ταπεινός άνθρωπος. Ενώ μπορεί και μερικούς να νομίζουν ότι είμαι πάρα πολύ έτσι έξω, που είμαι, πολύ κοινωνικός, πολύ εξωστρεφής, αλλά είμαι ταυτόχρονα πάρα πολύ ταπεινός. Προτιμώ η δουλειά μου, το έργο μου να δείξει, να απαντήσει για μένα κάποιες ερωτήσεις. Νιώσα πάρα πολύ συγκινημένος. Πάρα πολύ συγκινημένος που την αποδοχή, τη φροντίδα, την αγάπη του κόσμου, της κοινότητας, φίλων, καλλιτεχνών, ανθρώπων που με ξέρουν τόσο καλά ως επαγγελματία, αλλά που ένιωσαν ότι είναι μια δίκαιη μετάβαση. Ναι, ήταν πάρα πολύ συγκινητικό. Ναι, ήταν μια εποχή καλλιτεχνική για τη Λεμεσόν, οι μήνες εκείνοι που λίγο πριν από σένα είχε ακουστεί και το όνομα της Ελεάνας της Αλεξάνδρου για την καλλιτεχνική διεύθυνση του 2030. Ακολούθως το όνομα σου φαίνονταν όλα τα πράγματα στην Λεμεσόν να παίρνουν μια ντροπή και μια πορεία δικαίωσης ανθρώπων, καλλιτεχνών, και εσύ και η Ελεάνα έρχεστε ως καλλιτέχνες, αλλά έχετε αποδείξει αυτό διοικητικά, θεωρώ. Παρόλα αυτά δεν μπορώ να σου πω ότι με άγχωνε αν αγχωνόταν το πρόσωπικό του Ριάλτο και οι συνεργάτες για αυτή τη μετάβαση, λαμβανομένου υπόψη ότι η Γεωργία ήταν ένα άτομο το οποίο μαζί της όλοι ένιωθαν μια ασφάλεια, σέβονταν την προσέγγιση της στην καλλιτεχνική. Έχεις εισπράξει πριν να φτάσω όταν ήρθες στο Ριάλτο από έξω κόσμο και κάποιες επιφυλάξεις? Εννοείται. Μπορεί όχι τόσο ανοιχτά να έρθει κάποιος να μου εκφράσει την επιφύλαξη του, όμως αντιλαμβάνεσαι, βλέπεις στα μάτια του άλλου, στην προσέγγιση του, ότι υπάρχει μια δεύτερη σκέψη. Θεωρώ ότι αυτό είναι σημαντικό να υπάρχει, διότι σίγουρα η επόμενη μέρα στο Ριάλτο με τον Αλέξη τον Βασιλείου θα είναι διαφορετική από αυτή με τη Γεωργία Ντέτσερ. Όχι τόσο διαφορετική στις ποιότητες, στον τρόπο προσέγγισης, στην πορεία, στο όραμα, περισσότερο στο πώς θα υπάρξει το οργανισμό στα χρόνια μέσα, το τι θα φέρει. Καμιά φορά οι επιφυλάξεις μας έχουν να κάνουν και με την ηλικία, αντί να το αντιμετωπίσουμε ως ένα δείγμα φρεσκάδας, μιας προοπτικής καινούριας και φρέσκιας. Το βλέπουμε ως φοβικά. Ο Μιτσής. Ναι, σίγουρα. Με πιάνει εμπειρία. Ξέρετε, επειδή στη Στέγη υπήρξα 7 χρόνια ως καλλιτέχνης, στο χορό ως καλλιτέχνης, στις παραστατικές τέχνες γενικότερα από το 2002, πολλοί με γνώριζαν, αλλά άλλοι τόσοι δεν με γνώριζαν. Ένα μεγάλο κοινό δηλαδή του Ριάλτο δεν με γνώριζε ποιος είμαι. Πρέπει να συστηθώ εγώ τώρα στο Ριάλτο. Που σημαίνει για μένα αυτή ήταν η πρόκληση, να μπορέσουν αυτή η ομάδα ανθρώπων, των θεατών, να μπορέσουν να αντιληφθούν ότι ο νέος διευθυντής θα συνεχίσει αυτό που υπάρχει στο Ριάλτο, θα φέρει νέα χρώματα μέσα, νέες προοπτικές, πτυχές που ίσως δεν έχουμε δει, πάντα με σεβασμό στο ότι έχει δημιουργήσει ως τώρα η Γεωργία. Συστήσου όμως και καλλιτεχνικά αλλά και την πορεία σου
Ξεκίνησες, σπούδασες χορό. Σπούδασα μουσική. Αλήθεια. Πρώτα. Είχα πάντα την εντύπωση ότι ήταν χορό στις σπουδές σου. Ναι, ήμουν ένα παιδί που μικρός που ξεκίνησα το πιάνο πάρα πολύ νωρίς. Λόγω της μουσικότητας, του πολύ καλού ρυθμού, θυμάμαι ότι τότε υπήρχε αυτή η αίσθηση ότι θα συνεχίσω να είμαι ένας μουσικός, ότι θα παίζω πιάνο για πολλά χρόνια. Παίζεις ακόμα? Τελευταία, δυστυχώς όχι, λόγω χρόνου. Και ξέρεις, όταν υπάρξεις έτσι αρκετά κοντά στο πιάνο, στο όργανο, η πειθαρχία, η μελέτη, τα κομμάτια, τα κλασικά τα οποία έπαιξες ή προσέγγισες, μετά είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αφήσεις. Είναι όλα μια προπόνηση, μια καθημερινή τριβή. Θέλει πολύ αφοσίωση. Που σημαίνει έχω το αφήσει πάρα πολλά χρόνια πίσω το πιάνο. Καμιά φορά μετανιώνω. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή είναι να επιστρέψω. Η εξέλιξη όμως και η μετάβαση. Λοιπόν, έγινε βασικά, ξεκινήσα με μουσική στην Αγγλία, μεταπτυχιακό στη σύνθεση μουσικής για κινηματογράφο, θέατρο και μουσική. Επέστρεψα στην Κύπρο, δούλεψα ως μουσικός, αλλά από χρόνια πριν, ήδη από το Λύκειο, ξεκίνησα να έχω μία ανάγκη να πειραματιστώ με το τι πει να πει κίνηση. Που σημαίνει, πήρα κάποια χρόνια στην Κύπρο μέχρι το 5, δούλευα ως μουσικός. Ταυτόχρονα έκανα μαθήματα προπονούμαι για να μάθω κάποιες τεχνικές χορού, κάποια βασικά στοιχεία του κλασικού, κάποια βασικά στοιχεία του σύγχρονου. Πραγματικά δεν ήθελα ποτέ να γίνω ένας χορευτής. Ήδη τότε ήμουν στα 27, που σημαίνει ήταν ήδη πάρα πολύ δύσκολο. Όμως η επιμονή μου έφερε μέσα στο να πάρω μια μικρή υποτροφία από τις πολιτιστικές υπηρεσίες τότε, για να μεταβώ στο Laban Center, για να σπουδάσω, να κάνω ένα δίπλωμα στο σύγχρονο χορό. Που σημαίνει δεν ήταν ακριβώς μια σπουδή 3 χρόνια στο χορό, 4, νόσο κονσερβατορίου, αλλά ήταν μια σχεδόν μεταπτυχιακό χαρτί, ένα δίπλωμα που μου έδωσε πάρα πολύ ευτυχώς χρόνο να επεξεργαστώ τι πραγματικά ήθελα. Μόλις ξεκίνησα τις σπουδές μου στο Λάπανε, κατάλαβα ότι ήθελα να δημιουργήσω, να υπάρξω ως χορογράφος στη σκηνή και όχι ως χορευτής. Μετά πήρα μια υποτροφία για τη Βιέννη, που πήραν και κάποιοι άλλοι Κύπροι, εννοείται. Ονομάζεται Dance Web, που επιλέγουν μέσα από πάρα πολλές αιτήσεις 40 υποσχόμενους νέους χορευτές, καλλιτέχνες του χορού, που είσαι για 1,5 μήνα στη Βιέννη με καθημερινά μαθήματα, σεμινάρια, αλλά παρακολουθείς πάρα πολλές παραστάσεις στο πιο μεγάλο ίσως φεστιβάλ, ένα από τα πιο μεγάλα φεστιβάλ χορού, το Impulse Dance, που υπάρχει μέσα στα χρόνια στη Βιέννη. Πραγματικά βλέπεις το τι υπάρχει στο χορό. Νέα προσέγγιση στον τρόπο κίνησης, χορογραφίας, το πώς σπάζουν τις φόρμες, στο τι υπάρχει πλέον στο... Που μεταβαίνει σε πιο παραστατικές τέχνες πια από ό,τι στο χορό. Υπάρχουν τα πάντα, που σημαίνει, θυμάμαι τον εαυτό μου να επιστρέφω από τη Βιέννη και να λέω ότι θέλω να αρχίσω να δημιουργώ. Αμέσως με την επιστροφή έκανα το πρώτο μου happening, το όνομασα, στην αίθουσα συνεδριάσεων του Δημαρχείου Λεμεσού. Αλήθεια? Ναι. Υπάρχουν 2 κατηγορίες καλλιτεχνών, ειδικά κάποιοι που έζησαν ή σπούδασαν ή επιμορφώθηκαν στο εξωτερικό, που φαντάζονται τον εαυτό τους φιλόδοξα να μην επιστρέψουν στην Κύπρο, αλλά να διαπρέψουν ή να βγάλουν τον εαυτό τους και να μείνουν στο εξωτερικό και να καθιερωθούν και να κερδίσουν τον χώρο τους εκεί. Και υπάρχει και η κατηγορία των καλλιτεχνών που θέλουν να επιστρέψουν στην Κύπρο, κυρίως είτε φοβικά είτε γιατί δεν πρέπει να αφαιθεί ο πολιτισμός της Κύπρου σε μετριότητες και να πάμε πίσω στον τόπο μας να τον αναπτύξουμε. Σε ποιον από τις 2 ανήκες εσύ? Μικρότερος, δηλαδή στην ηλικία αυτή που μιλούμε, το 2007-2008, ήθελα πραγματικά να φύγω από την Κύπρο. Ένιωθα ότι ήθελα να δοκιμαστώ αλλού. Είχα την ευκαιρία μέσα από ένα δίκτυο του Airways που είχαν επιλέξει το έργο μου για να κάνω touring, έναν ντουέτο που είχα δημιουργήσει, που σημαίνει είχα δοκιμαστεί σε κάποια φεστιβάλ. Υπήρξε μια διετία που φλέφταρα πάρα πολλά την ιδέα να μετακομίσω στο εξωτερικό, γιατί εκεί υπήρχε και ο χώρος για μένα, οι υποδομές να με στηρίξουν ως καλλιτέχνη. Άρα η στηρότητα της Κύπρου, η ξηρασία της Κύπρου σε φόβιζε να επιστρέψεις? Ναι, πόσο θα μπορέσω να μεγαλώσω. Πάντα σκεφτόμουν στην Κύπρο ως καλλιτέχνης. Γιατί φοβόμουν να μην παραμείνω στην Κύπρο, κάπως να μαραθεί έτσι, η ενέργεια, η ροή, αυτή η τάση που είχα. Και αφού έκανες τον κύκλο σου
το γύρο σου στο εξωτερικό, επέστρεψες συνειδητά ή με μισή καρδιά? Συνειδητά. Ήταν μια στιγμή που έπρεπε να επιλέξω. Είχα μια πρόταση με το εξωτερικό. Κάπως ένας διευθυντής ενός φεστιβάλ και πολύ σπουδαίος επιμελητής μου λέει: ξέρεις, νομίζω είναι η στιγμή σου να σκεφτείς κατά πόσο πρέπει να μετακομίσεις από την Κύπρο, διότι. Συγκεκριμένα μου μιλούσε για την Ολλανδία, για ένα κέντρο. Υπάρχουν πολλά κέντρα χορού, λέει, που θα μπορούσαν ίσως, δεν μπορώ να σου υποσχεθώ κάτι, λέει, αλλά αν είσαι εδώ και δραστηριοποιείσαι, ίσως να μπορέσεις να σε υποστηρίξει ένα από τα κέντρα αυτά. Προβληματίστηκα αρκετά. Δηλαδή, είχα προβληματιστεί, είχα στεναχωρεθεί, είχα περάσει πολλά τα στάδια για να καταλήξω να πω ότι όχι, να παραμείνω στην Κύπρο, να δημιουργήσω. Η ιδέα ήταν για να αναπτύξεις συνείδηση χορού ή τεχνών στην Κύπρο. Να προσφέρω και εγώ με τον δικό μου τρόπο που ήδη υπήρχε πάρα πολύ αναπτυγμένο η χορογραφία, ο χορός. Δηλαδή, τώρα μιλάμε για εποχές που γίνονταν πάρα πολλά έντονες αλλαγές, συγκεκριμένες αλλαγές. Το 2007 και μετά, ειδικά με την ίδρυση της στέγης χορού Λεμεσού, βλέπεις στη Λεμεσόν ότι χορός, η χορογραφία ήταν πολύ μπροστά σε σχέση με τις άλλες τέχνες στην Κύπρο. Μάλιστα, και σε σχέση με την Ευρώπη. Τώρα που το σκέφτομαι, θυμούμαι και τον εαυτό μου ως παιδί, έχουν μια τάση και οι Κύπροι γονείς να γράφουν στους χορούς τα παιδιά τους, είτε είναι κορίτσια και πάνε μπαλέτο στο σύγχρονο χορό, είτε ακόμα και στους παραδοσιακούς χορούς, κυρίως για τα αγόρια, αλλά νομίζω υπάρχει μια αγάπη για το χορό. Υπάρχει, ειδικά στη Λεμεσό, που είχαμε πιο πολλές σχολές χορού από πάντα. Δηλαδή ήταν μια παράδοση που έχουμε. Είναι η πόλη του χορού η Λεμεσός. Είναι τυχαία που έφυγε αμέσως από τη Λευκοσία στη δεύτερη χρονιά η πλατφόρμα χορογραφίας πια και ήρθε στη Λεμεσό. Υπάρχουν πάρα πολλοί χορευτές και χορογράφοι στη Λεμεσό. Υπάρχουν και άλλοι τόσοι βέβαια στις άλλες πόλεις της Κύπρου. Αλλά υπήρχε πάντα αυτός ο πειραματισμός. Βοήθησε πάρα πολύ η στέγη χορού Λεμεσού. Εμένα αγκάλιασε με ως καλλιτέχνη πρώτα η στέγη χορού Λεμεσού. Η στέγη από πότε δημιουργήθηκε? Το 2007. Ήταν η αρχή της το 2007. Εσύ ήρθες ως καλλιτέχνης αρχικά στη στέγη. Μάλιστα, πολύ πιο μετά. Το 2009 ήρθα εγώ. Ποιοι την είχαν ιδρύσει, θυμάσαι? 5 ομάδες. Ξεκίνησε μια πρωτοβουλία από την Ελία Τιχαράκη, το Πέλμα, εννοείται. Είναι η ομάδα 5, το χοροθέατρο ομάδα 5. Η Χλώη Μελίδου και Ρούλα Κλωβούλου, η Νατάσα Γεωργίου με την Interact, η Έμιλη Παπαλοΐζου και η Εύη Δημητρίου με την Ενδράση και η Άννα Χαραλάμπος με τις Solipsis. Αυτοί ήταν οι ιδρύτριες ομάδες. Φανταστείτε ότι η στέγη ξεκίνησε αμέσως με φεστιβάλ, τρίτο χρόνο της ίδρυσης της, και μετά μπήκε σε ευρωπαϊκά. Μέσα από τα ευρωπαϊκά, εγώ μεγάλωσα ως καλλιτέχνη. Αυτό θυμόμαστε όλοι από τη στέγη. Ναι. Το μεγάλο ξάνοιγμα που έκανε και τις συνέργειες της και τις συνεργασίες της με πράγματα που έρχονταν από έξω. Δεν φέρθηκε ποτέ κλειστοφοβικά και αγοραφοβικά. Καθιερώθηκε, είναι πάρα πολύ ταυτισμένη με την καλλιτεχνική συνείδηση της Λεμεσού. Εσύ αργότερα μετέβηκες και στο θόκον της στέγης. Μια εμπειρία που ήταν δύσκολη, γιατί χρειαζόταν αυτά που είπαμε πριν και για το Rialto, να χτιστεί network, να διοικηθεί και να καταστεί βιώσιμη. Όλα αυτά τα χρόνια εγώ που ήμουν πολύ ενεργός, που ήταν τα λίγα χρόνια που ήμουν ενεργός ως χορογράφος τότε, τελευταία ξαναπιάσα την χορογραφία, επέστρεψα ενώ στη χορογραφία. Δηλαδή για τα 4 χρόνια ήμουν κοντά στη στέγη, αλλά πλέον είχα δημιουργήσει έργα δικά μου, ταξίδια με τα έργα, ήμουν σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Ναι. Όταν ήρθε η πρόταση από το Διοικητικό Συμβούλιο, το σκέφτηκα την πρώτη φορά. Αν θυμάμαι καλά, νομίζω να απάντησα θετικά την πρώτη φορά. Είπα να το σκεφτώ, ευχαριστώ, με ενδιαφέρει. Ναι. Πάντα έχω μέσα μου το ταλέντο, την γεωργία, για να είμαι οργανωτικός, για την παραγωγή. Έχω μια αγάπη για την παραγωγή. Εγώ. Με ενδιαφέρει να ξεκινώ που μέσα, με την ομάδα της παραγωγής, πώς φτιάχνεται κάτι. Το πώς είσαι σε μια ομάδα ανθρώπων που μπορούν να διοργανώσουν κάτι, για μένα είναι κάτι που υπάρχει. Έζησες στις δυσκολίες όμως, τι σημαίνει να είναι ένας πολιτιστικός οργανισμός βιώσιμος? Βέβαια, με πολλά χαμηλή επιχορήγηση. Ξεκίνησε με χαμηλή επιχορήγηση στην στέγη. Παραμένει με μια επιχορήγηση που δεν είναι ακριβώς ψηλή, αλλά είναι καλύτερη από ό,τι ήταν πριν. Αλλά επειδή είχα ένα επίσης εξαιρετικό διοικητικό συμβούλιο, μια ομάδα ανθρώπων που ήταν η Λία, η Χλώη, η Εύη,
η Νατάσα, η Άννα, όλες με κάποιον τρόπο με είχαν υποστηρίξει στο ταξίδι μου. Ένιωσα έτσι μια ασφάλεια από την αρχή. Και έρχεται η μέρα όμως που ενώ έκανες όλη αυτή την πορεία, πέτυχε η στέγη, ήσουν και σε ένα μετέχμιο του τι θα συμβεί, γιατί ήμασταν στη συζήτηση αν η στέγη θα μείνει άστεγη. Ναι. Δεν νομίζω να νιώσε κανένας ότι εγκατέλειψε το καράβι. Ήρθε μια πρόταση ταυτόχρονα, ήρθε μια θέση που άνοιξε εδώ με το Ριάλτο. Φεύγοντας, εντάξει, ανέλαβε να πούμε η Μαρίνα η Κακουλή. Μάλιστα θυμάμαι ότι αργότερα όταν σε ρώτησα ποιος ανέλαβε, μου είπες κακώς δεν κοιτάξαμε από την αρχή από μέσα, είναι το πλέον κατάλληλο άτομο. Ναι. Νιώθεις έτσι λίγες ενοχές τώρα που την άφησες να... Ξέρεις τι, ξεκίνησε η διαδικασία μου για να πάω κάπου αλλού, να δοκιμαστώ σε κάτι άλλο πολύ πιο πριν. Δεν το λέω σαν δικαιολογία, είναι αλήθεια αυτό. Ένιωσα ότι με τη στέγη, ειδικά ίσως γιατί δεν είχαμε χώρο για να μπορέσω να κάνω ένα πρόγραμμα, να προτείνω ένα πρόγραμμα παραστάσεων, δράσεων σε ένα δικό μας χώρο, άρχισε να στερεύει μέσα μου λίγο η αίσθηση της δημιουργικότητας. Και σαφώς δεν πρέπει είτε οι καλλιτέχνες είτε οι διευθυντές να είναι η αυτοθυσία, θα μείνω εκεί να αυτοθυσιαστώ για να επιβιώσει. Και πρέπει να ξέρεις τη στιγμή σου που πρέπει να αποχωρήσεις. Ένιωσα δηλαδή από πριν, βέβαια, ότι θα ήθελα να... Υπήρχε μια διαφάνεια σε αυτό. Το είχα μιλήσει ήδη με το Διοικητικό Συμβούλιο. Βέβαια, έρχεται αυτό το γεγονός, το ατυχές που έπρεπε να φύγουμε από τη στέγη, εδώ δίπλα, στο 2 κτίρια δίπλα, που ξέρουν όλοι. Που σημαίνει βέβαια ένιωσα περίεργα. Ίσως όχι ενοχές, ένιωσα πώς μπορώ τώρα που φεύγω να υποστηρίξω ακόμα περισσότερο αυτή τη διεκδίκηση. Που είναι μια διεκδίκηση που δεν θα έπρεπε να τα διεκδίκηση, θα έπρεπε να ήταν το αυτονόητο, που θα έπρεπε ο Δήμος να στηρίξει αμέσως αυτή τη στέγη χορού Λεμεσού, που είναι η πρώτη στέγη χορού στην Κύπρο, που αγκαλιάστηκε τότε ως πρώτη στέγη για τους επαγγελματίες, χορογράφους, χορευτές από το Υπουργείο, από τις πολιτιστικές υπηρεσίες. Δηλαδή αυτό που λες το αυτονόητο, επειδή δεν υπήρξε, νιώθω ακόμη παραπάνω την ανάγκη να διεκδικήσω μαζί με την υπόλοιπη ομάδα το χώρο που αξίζει. Να σε αφήσω λίγο για την εποχή της στέγης. Ίσως μπορεί και να μην είναι στη στέγη, αλλά στην καλλιτεχνική σου πορεία, αν έχω ρωτήσει και τη Γεωργία πριν, εσένα ποια είναι η πιο περήφανη καλλιτεχνική στιγμή σου? Ίσως και διοικητική. Μπορεί να είναι με τη στέγη. Πιο περήφανη στιγμή σου? Περήφανη. Υπήρχαν στιγμές χαράς, ίσως που νιώθεις ότι όλα με κάποιον τρόπο μπαίνουν σε ένα σωστό καλούπι. Ναι, καλούπι, σημείο, χώρο. Ξέρεις, κάπως όλα υπάρχουν ταυτόχρονα σωστά. Ίσως στα 10 χρόνια, ήταν και πολύ νωρίς. Δύο πράγματα που μπορώ να πω που νιώθω ωραία. Τις μεγάλες στιγμές σου. Ωραία, ναι. Το ένα είναι στα 10 χρόνια της στέγης, που ήταν πολύ νωρίς που μόλις ανέλαβα τη στέγη. Ήταν ο δεύτερος χρόνος, το 2017, που είχαμε προσκαλέσει μέλη πολλά από ένα μεγάλο ευρωπαϊκό δίκτυο, το European Dance House Network στην Κύπρο, για να δώσουν κάποια σεμινάρια σε συνεργασία μαζί μας, αλλά επίσης να παρακολουθήσουν το φεστιβάλ. Και είχα προσκαλέσει πάρα πολλούς Κύπριους καλλιτέχνες, χορογράφους, για να παρουσιάσουν έργα. Ήταν 5 μέρες, νομίζω, ναι, γεμάτες με παραστάσεις σε πάρα πολλά θέατρα. Στο Ριάλτο, στο Τεχνόχωρο Νησεθάλ, στο Ξιδάδικο, στο Συνεργείο, παντού. Ακόμα και η δεύτερη και μεγάλη στιγμή? Τότε ήταν η πρώτη. Η δεύτερη μεγάλη στιγμή ήταν όταν εγώ, ως καλλιτέχνης, το 2013 έγινε επιλογή το έργο μου για το δίκτυο Airwaves, που εμπόρεσα να επικοινωνήσω την τέχνη μου με άλλους πολιτισμούς. Και κλείνεις τη χρονιά σου στη στέγη τι κάνατε τότε που το κάνατε και πιο ιδιαίτερο? Ναι, τη χρονιά να αποχώρησες σου. Τι είχατε που το κάνατε και λίγο ιδιαίτερο για να είναι σαν το κύκνιο σου άσμα στη στέγη? Το φεστιβάλ. Το φεστιβάλ. Βέβαια. Το φεστιβάλ το Open House, το οποίο ξεκίνησε το 10.
έκλεισε πολύ συνειδητά με το περσινό φεστιβάλ, το οποίο ήταν επίσης πιο μεγάλο μέσα από τη στήριξη ενός προγράμματος εξαιρετικού που ονομάζεται Πρόγραμμα Επιχορηγήσεων Φεστιβάλ Κύπρια, που ξεκίνησε πέρσι από το Υφυπουργείο Πολιτισμού, το οποίο είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία που σημαίνει αγκαλιάζει νέα φεστιβάλ και κάποια άλλα φεστιβάλ που έχουν ήδη κάποια χρόνια πίσω τους, όπως το δικό μας, το Open House, δίνοντάς τους περισσότερα χρήματα για να εμπλουτίσουν το πρόγραμμά τους. Είχε όμως κάποιες ιδιαιτερότητες στο άτομα που φιλοξενήθηκαν. Κάποιοι το είδαν και λίγο προβοκατόρικα, ότι μπήκε μια θρασίτητα σε ζητήματα που όφιλε να αγγίξει η κοινωνία η σύγχρονη. Δεν φερθήκατε συντηρητικά, αγκαλιάστηκε το τελευταίο το φεστιβάλ. Θέλεις να μιλήσεις καθόλου για τις ιδιαιτερότητες? Επέλεξα το τελευταίο φεστιβάλ να έχω προσκαλέσει έργα μόνο από γυναίκες δημιουργούς. Γυναίκες με την ευρύτερη έννοια. Θηλυκότητες. Ναι. Που σημαίνει, είδαμε σώματα στη σκηνή που γεννήθηκαν άντρες, αλλά στην πορεία ανεπέλεξαν να είναι γυναίκες πια. Είδαμε γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας, πολύ πιο. Που σημαίνει ήταν ένα φεστιβάλ που δεν ξεκίνησε με την ανάγκη να είναι προβοκατορικό. Ίσως στην κοινωνία που είμαστε τώρα στη Λεμεσόν, επειδή και στην Κύπρο γενικότερα, είναι θέματα τα οποία ακόμη κάπως φρέσκα για μας εδώ στο νησί. Να νιώθουμε το κοινό μας ότι κάτι προτείνει το οποίο μετατοπίζει κιόλας. Ναι. Αλλά ήθελα πάρα πολύ να κλείσει με αυτές τις γυναίκες, με αυτές τις δημιουργούς, που κάθε μια με τον τρόπο της πρόσφερε κάτι πάρα πολύ μεγάλο στο το φεστιβάλ. Και βέβαια μετά υπήρξε και η στιγμή που νιώθω πολύ ωραία ότι η νέα διευθύντρια αριστέκει σε μια πολύ φιλόδοξη, ικανή γυναίκα, η Μαρίνα Κακουλή, που πιστεύω ότι πραγματικά θα απογειώσει τη στέγη με τον τρόπο που αντιμετωπίζει την κοινότητα, την συναίσθηση που έχει η Μαρίνα ως άνθρωπος. Τα αίσθηκτα επιβιώσεις της για τη στέγη, έχω να σου πω μιλώντας μαζί της. Είναι απίστευτο. Είναι αγρίμη. Είναι αγρίμη και τα οποία ίσως σε αυτό να είναι και όχι ίσως, είναι καλύτερη σε μένα σε αυτό το σημείο και το παραδέχομαι ότι είναι πιο διεκδικητική σε κάποια πράγματα. Και νιώθω ότι πραγματικά θα πάρει την στέγη ακόμη πιο ψηλά. Ναι. Έρχεται η επόμενη μέρα, είσαι ήδη ένα μήνα εδώ στο Ριάλτο ως διευθυντής πια. Είπαμε πριν για το μεταβατικό στάδιο. Τι αλλάζει σε εσένα ο μήνας αυτός, ο νέος κύκλος ζωής? Μετά τις 31 του μήνα που ήταν η τελευταία μέρα της Γεωργίας, που μαζευτήκαμε πάνω στην καφετέρια να κάνουμε ένα μικρό gathering, η ομάδα, ήταν πολύ συγκινητικό. Φάγαμε μαζί οι 13 άτομα της ομάδας. Η επόμενη μέρα έτρεμα λίγο όπως θα μπω στο θέατρο. Γιατί ξέρεις, ένα γραφείο πια δεν θα είναι μέσα Γεωργία. Είμαι μόνος μου πια. Ναι, ένα γραφείο, μια καρέκλα, που δεν θα δούμε τη Γεωργία το πρωί, θα μπούμε μέσα να πούμε το καλημέρα μας. Εφέρθηκαν όλοι με πάρα πολύ γενναιοδορία προς εμένα. Γνωρίζω ότι θα τους λείπει και τους λείπει ακόμα η Γεωργία από την καθημερινότητά τους 25 χρόνια. Δηλαδή, δεν είναι ούτε 1, ούτε 2, ούτε 10. Είναι 25 ολόκληρα χρόνια. Ήταν έναν ασφαλές περιβάλλον, μια ασφαλής. Δημιουργούσε έναν συναίσθημα τέτοιο, το οποίο το κέρδισε βέβαια με την αξία της. Όμως σε βρίσκει πιο φορτωμένο σε χρόνο και απαιτήσεις από ότι η θητεία σου στη στέγη η προηγούμενη ζωή σου. Η μετάβαση, όταν ήμουν αναπληρωτής από τις 2 του Οκτώβρη μέχρι τις 31, καταρχάς να πούμε ότι υπήρχε ένα σκεπτικό, μια ιδέα, μια πρόταση ότι θα είναι 6 μήνες η μετάβαση. Ο χρόνος που θα δοθεί για να γίνει αυτή η αλλαγή. Συρρυκνώθηκα στους 4. Συρρυκνώθηκα στους 4. Ένιωσε η Γεωργία, λέει μια μέρα Γεωργία, νομίζω ότι να αποχωρήσω. Είσαι σίγουρη? Είσαι έτοιμος? Λέει μου, νομίζω ναι, είμαι πανέτοιμος, φεύγω. Που σημαίνει αμέσως μπήκα στα βαθιά έτσι πιο νωρίς από ό,τι περίμενα. Χωρίς τρόμο, με θάρρος, είμαι μαχητής σε κάποια πράγματα. Και επίσης είμαι αισιόδοξος άνθρωπος. Δεν θα αφήσω ποτέ ένα πρόβλημα να βαραίνει την ομάδα, ούτε να δημιουργήσει εμπόδια. Προσπαθώ τουλάχιστον. Είμαι και εγώ άνθρωπος, αλλά η προσπάθεια, το φως μπροστά, προσπαθώ να είμαστε πάντα μπροστά. Τι καινούριο θέλεις για το Ριάλτο για να ενδυναμωθεί? Θέλω πάρα πολλά νέα για το Ριάλτο. Θέλω να μπορούν
όλοι οι άνθρωποι. Το ακούγεται λίγο ίσως ποιητικών, ίσως και λίγο αφελές, ίσως και λίγο κοινότυπο, παροχημένο, πες το. Ότι πραγματικά θέλω, πραγματικά έχω μια ανάγκη, μια δίψα να δω όλα τα σώματα, οποιασδήποτε ικανότητας, οποιοδήποτε στάτους. Να φιλοξενηθούν Να καλλιτεχνικά. φιλοξενηθούν. Και καλλιτεχνικά εννοείται Και ως κοινό. Τα μάτια του καλλιτέχνη βλέπει κάτω έναν κοινό που πραγματικά είναι το κοινό που βλέπει σε μια πόλη, τους πολίτες μιας πόλης, και πίσω. Να είναι ένας καθρέφτης που να είναι σχεδόν η κοινωνία μας. Να μην βλέπεις έναν κοινό συγκεκριμένο. Υπάρχουν παραγωγές, θεσμοί οι οποίοι νιώθεις ότι έκαναν και Γιάννη, έκλεισαν τον κύκλο τους και ήρθε η ώρα για κάτι άλλο, ίσως να τελειώσουν ή να αλλάξουν μορφή. Σίγουρα νιώθω ότι υπάρχουν θεσμοί. Δεν θα μιλήσω για τα φεστιβάλ, γιατί τα φεστιβάλ από μόνο τους ευτυχώς με κάποιον τρόπο αλλάζουν. Ναι. Γίνεται μια εσωτερική διαδικασία Δική τους. ανάπλασης των κιθάρων τους, που κάθε έκδοση είναι ακόμη καλύτερη από την προηγούμενη. Ναι. Και μόνο έτσι μεγαλώνει ένα φεστιβάλ. Ναι. Σίγουρα υπάρχουν θεσμοί που θα ήθελα να τους μεγαλώσω. Όπως ας πούμε το Flash Art, που είναι πολύ επιτυχημένο. Σίγουρα κανέναν να τελειώσεις. Φαντάζεσαι να μεγαλώσουν και να. Κανένα. Παραπάνω, πολλαπλασιάζω κάτι εγώ, προσπαθώ, παρά να το συρρυκνώνω. Αγαπημένος σου θεσμός από αυτούς που υπάρχουν στο Ριάλτο? Υποψιάζομαι ότι θα είναι η πλατφόρμα χορογραφίας. Ένας από τους πολύ αγαπημένους στην πλατφόρμα χορογραφίας, ένας δεύτερος πολύ αγαπημένος ως θεατής είναι οι κινηματογραφικές μέρες, το Διεθνές Φεστιβάλ που έρχεται τώρα τον Απρίλιο. Είναι ένα φεστιβάλ το οποίο αγαπώ πάρα πολύ, γιατί αγαπώ πάρα πολύ εγώ ίδιος με τον κινηματογράφο, που σημαίνει θυμάμαι πάντα να κάθομαι στον εξώστη ως θεατής, χρόνια πριν, να παρακολουθώ με ησυχία τη μαγεία αυτήν του κινηματογράφου. Αυτή σου η απάντηση νομίζω κατευνάζει και τις μικρές φοβίες που ίσως είχαν κόσμος καλλιτεχνών που ερχόντουσαν έξω από το χώρο, ότι αμάν τώρα που ανέλαβε ο Αλέξης ο Βασιλείου, μήπως γίνει όλο χορός στο Ριάλτο. Όχι, καθόλου. Αντιθέτως, παραπάνω έχω την έννοια. Και, να μην εγκλωβιστείς εσύ σε αυτόν τον καλούπι. Ακριβώς, ναι. Αν είναι να μιλήσουμε για πολιτισμό, είναι μόνο οι τέχνες, Αλέξη, πολιτισμός? Καθόλου δεν είναι μόνο οι τέχνες. Είναι πώς θα συμπεριφερθώ εγώ στον άνθρωπο που να μπει μέσα, να το χαιρετήσω, τον καλωσορίσω στο θέατρο. Πώς θα συμπεριφερθεί η ταξιθέτρια στον θεατή. Ο θεατής πώς θα συμπεριφερθεί σε μια ταξιθέτρια, σε μια ταμεία. Πέρα από το θέατρο μας, την Κυψέλη, την μικρή εδώ, είναι πώς υπάρχουμε εμείς έξω. Τι προτείνουμε. Με ποια μάτια βλέπει ο πολίτης που οδηγεί, που περπατά μια ανακοίνωση, μια διαφήμιση που έχουμε μπροστά έξω. Τι του προτείνουμε δηλαδή. Ο πολιτισμός είναι εκεί. Δηλαδή να νιώσει ο κάθε. Ίσως ακούγεται λίγο τοπικό, μακάρι να το καταφέρω, αλλά να μπορεί ο καθένας από εμάς. Έλεγα πάντα ότι θέλω να φτιάξω ένα πρόγραμμα κάποια στιγμή, το όπου ο κάθε άνθρωπος σε αυτήν την πόλη να μπορεί έστω να θέλει να πάει σε ένα από τις εκδηλώσεις του μήνα. Δηλαδή να υπάρχουν τόση ποικιλία που να μην κάνουμε ομάδες ανθρώπων να νιώθουν ότι είναι εκτός. Αντιθέτως, που να μπορούμε να προτείνουμε σε κάθε έναν από εμάς, είμαστε τόσο όλοι διαφορετικοί, ναι, μία εκδήλωση, μια παράσταση, μια δράση που να νιώθει ότι θα θέλει να πάρει την παρακολουθήσει. Και να μην είναι πάντα και το ίδιο το κοινό, γιατί βιώνουμε όχι μόνο στη Λεμεσόν, αλλά σε πολλές πόλεις, ότι πολλές φορές το κοινό είναι το ίδιο και επαναλαμβάνεται. Ίσως να πρέπει να εντρυφήσουμε με κάποιον τρόπο και στα σχολεία, αλλά και σε άλλες κοινότητες που είναι πιο απομακρυσμένες, συνοικίες που είναι πιο με δυσκολίες. Να νιώσουν ότι κάτι υπάρχει που φιλοξενείται, που θα τους άρεσε να πάνε. Αν πάνε μια φορά να κερδιθεί κοινό, κάθε κοινό που κερδίζεται. Ναι. Είπαμε ότι ο πολιτισμός δεν είναι μόνο οι τέχνες, είναι η αισθητική μας, είναι οι τρόποι μας, είναι όλα όσα πρέπει να προσαρμοζόμαστε. Το περιβάλλον, η φύση, είναι ο τρόπος που συμπεριφερόμαστε στα ζώα, στους συνανθρώπους μας, τα κτίρια. Πολιτισμός είναι να μπορείς να ζεις σε αυτήν την πόλη. Μιλώ για κτίρια. Πριν λίγες μέρες κάηκε και ένα πολύ ωραίο ναρκωτικό στην πόλη, και τώρα έκανε έναν flashback ότι η στέγη θα μπορούσε να της είχε παραχωρηθεί έναν από αυτά τα υποστατικά. Με κάποιον τρόπο, αν υπάρχει κτηριακός πλούτος. Εν πάση περιπτώσει, και να μην μυρολατρούμε όμως, η οικονομική βιωσιμότητα του Ριάλτο και οι διασυνδέσεις της είναι κάτι που σε τρομάζει, ή νιώθεις ότι
επειδή το έκανες σε μια μικροκλίμακα με την στέγη, απλά θα το κάνεις με την ομάδα αυτή τη μεγάλη και θα είναι εφικτό. Με τρομάζει. Σίγουρα χρειάζεται πάρα πολύ εργασία, στοχοπροσήλωση, επιμονή στο να προσελκύσουμε νέους φίλους, υποστηριχτές, χορηγούς, αν θες, στο Rialto. Υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων που αγαπούν πάρα πολύ το Rialto και το υποστηρίζουν ως χορηγοί. Υπάρχει εννοείται το Υπουργείο, το κράτος που υποστηρίζει το Rialto. Ναι. Ο Δήμος Λεμεσού με τον τρόπο του θα μπορούσε περισσότερο, αλλά υπάρχει στο γενικότερο κομμάτι της υποστήριξης. Και εννοείται υπάρχουν το κοινό που υποστηρίζει το Rialto οικονομικά. Σίγουρα υπάρχει στο μυαλό μου καθημερινά αυτή η εργασία που πρέπει να γίνεται, Ναι. μια άσκηση που πρέπει να γίνεται καθημερινά, πώς μπορείς να μην διακινδυνεύσεις το τι υπάρχει οικονομικά, αντιθέτως να το μεγαλώνεις. Επίσης, να νιώσουν όλοι ότι με το να συνεισφέρουν στον πολιτισμό, Ναι. μόνο καλό γίνεται. Επειδή είμαστε στη Λεμεσόν και δεν μπορεί να γνωρίσει κανένας την ταυτότητα της Λεμεσού, η οποία συνδέεται και απόλυτα με τα καρναβάγια, γι' αυτό κάποια στιγμή πρέπει να το αποδεχτούμε ως μια πολιτιστική προσέγγιση που δεν είναι τριτοκλασάτη ή δεν θα έπρεπε να είναι, εν πάση περιπτώσει. Και επειδή το Rialto έχει και στο ιστορικό του, στο βιογραφικό του, τους εξαιρετικούς χώρους που έκανε τότε, μπορούμε να διασυνδέσουμε στο μέλλον. Πλησιάζουν κιόλας, ίσως τώρα να μην προλαβαίνουμε, αλλά τα καρναβάγια με το Rialto και να δημιουργηθεί μια πολιτιστική ακμή, η οποία θα είναι ένας πολιτιστικός πόλος έλξης και για καλλιτεχνικό τουρισμό. Γιατί όχι, νομίζω ήδη πέρσι είπαμε η ομάδα του Rialto, επειδή συζητούσαμε το προχθές στη συνάντηση που έχουμε τη Μηνιαία, ότι πέρσι είχαν ανοίξει μια εκδήλωση εδώ με DJ που ήταν πάρα πολύ ωραία, πέρασαν πάρα πολύ ωραία. Γιατί όχι, φτάνει να υπάρχει το μέτρο για μένα Και η αισθητική. Αν υπάρχει κάτι που χαρακτηρίζει το λεμεσανό κοινό, τι νομίζεις ότι είναι αυτό? Είναι απαιτητικό κοινό το λεμεσανό κοινό. Είναι πιο open mind. Είναι πιο open mind. Συγκριτικά θα έλεγα, για να είμαστε ειλικρινείς, πάντα μιλούμε ειλικρινή, αλλά ακόμα πιο ειλικρινείς, η Λευκωσία έχει περισσότερο κοινό λόγω ίσως του πληθυσμού, λόγω το ποιοι είναι εκείνοι που ορίζουν τους πολίτες, το κοινωνικό σύνολο σε μια πόλη όπως τη Λευκωσία. Η Λεμεσανή είναι πιο, θα έλεγα, τολμώ να πω λίγο πιο δύσκολη στις αλλαγές, το πιο πειραματικό, όχι όμως και αρνητική απέναντι του. Δηλαδή διψούν και κάτι καινούριο, αγκαλιάζουν ευκολότερα αυτό που γνωρίζουν όμως. Ναι. Δηλαδή χρειάζεται πραγματικά να είμαστε εμείς πιο επικοινωνιακοί επίσης με αυτό που προτείνουμε. Αν σε ρωτήσω σε 5 χρόνια ή σε 10, τι θα ήθελες να χαρακτηρίζει την εποχή σου στο Rialto με 3 λέξεις? Τι θα ήταν οι 3 λέξεις που θα θέλεις να πούν ο κόσμος για σένα? Είτε είναι οι συνεργάτες εδώ, είτε το κοινό. Τι θα ήθελες να είναι η ιστεροφημία σου? Θα ήθελα να λένε όλοι για μένα, όχι να λένε όλοι, οι περισσότεροι να μπορούν να αναγνωρίσουν πάνω μου τη δικαιοσύνη, την εντιμότητα. Να πω παραπάνω από 3, πειράζει? Πες 5. Την εντιμότητα, τη δικαιοσύνη, τις επιλογές, που μέσα στις επιλογές είναι, τι είναι αυτές οι επιλογές, τη δημιουργία νεανικού κοινού και ίσως τη συμβολή μου, το δικό μου τρόπο των μικρών, μαζί με την υπόλοιπη ομάδα του Rialto, στο να μεγαλώσουν οι τέχνες στην Κύπρο, να ανθίσουν, να αναπτυχθούν ακόμη περισσότερο. Αλέξη, επειδή πέρασε ο πρώτος μήνας, τον ίδιο ενθουσιασμό που είχα όταν είχα ακούσει το όνομα σου, εξακολουθώ να τον νιώθω και τώρα, γιατί έχω μιλήσει και με τα παιδιά εδώ του Rialto κατά τη διάρκεια, πώς είναι. Ναι. Ναι. Απρόπτα διαγωνίσματα, ναι. Πώς θα πάει. Προχθές που ήρθαμε για την πρόβα, μιλούσαν η Γεωργία, θα έρθει η Γεωργία, πού θα βάλουμε τις κάμερες, ο Μάστρος είπε. Ο Αλέξης τον είπατε Μάστρο, άρα είναι καλό ή κακό τούτο? Μου είπαν, είναι καλό. Νιώθω ότι είσαι η προοπτική στην οποία αποθέτουμε πάνω μας τις ελπίδες για καλή συνέχεια και του Rialto
και εκ των πραγμάτων και του πολιτισμού στη Λεμεσό, κατά προέκταση και στην Κύπρο. Θέλω να σε ευχαριστήσω ιδιαίτερα που δέχτηκες να μου δώσεις αυτή τη συνέντευξη. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω. Ήταν πολύ συνειδητά που ήταν η πρώτη συνέντευξη που κάνω. Γιατί σε εκτιμώ απίστευτα σε έναν άνθρωπο, για την ακεραιότητά σου, για τη ματιά σου, την οξυδέρκεια που έχεις αυτή. Ευχαριστώ, Αλέξη. Και για το πώς αγαπάς τον πολιτισμό. Για μας είναι πραγματικά μια όαση. Γιατί υπάρχουν πάρα πολύ καλοί δημοσιογράφοι, άνθρωποι που αγαπούν τον πολιτισμό, ρεπόρτερ που παρουσιάζουν, που αγκαλιάζουν τον πολιτισμό, αλλά χρειαζόμαστε μια ματιά σαν τη δική σου που δεν μας χαρίζεσαι. Γι' αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ και το εκτιμώ. Που όμως είσαι υποστηρικτική στα πάντα και το Limassol εννοείται today που μας δίνει την ευκαιρία να συνομιλήσουμε και που κάνει τόσα πολλά για αυτήν την πόλη που τα χρειάζεται. Προσθέτησε μας η παρουσία σας και τα podcast που κάνετε εκεί προσθέτησε μας. Το αναζητούμε περισσότερο εμείς να το έχουμε ως περιεχόμενο, από ότι εσείς ως προβολή. Ευχαριστούμε.